Βασιλιάς, βασιλιάς, το στρας, φέτος, πάρα πολύ στρας, παντελόνι μέχρι και 46 μέγεθος, δηλαδή μέχρι και 2 extra large στη μικρή τη γραμμή. Ένα παντελόνι ίσιο, πάρα πολύ ωραίο, με πολύ ελαφριά ελαστικότητα, που θα μπορούσαμε να το σετάρουμε πάρα πολύ ωραία με αυτό το μπλουζάκι, το οποίο βαίνει πίσω και κοστίζει μόλις 12 ευρώ. Θα μπορούσατε να το βάλετε έτσι και φυσικά θα μπορούσατε να το βάλετε με ένα λευκό μπλουζάκι, το οποίο θα σας δείξω εγώ λίγο αργότερα. Και θα σας δείξω τώρα τα μπλουζάκια αυτά σε τι χρώματα βγαίνουν. 12 ευρώ, δένει πίσω όπως είπαμε και προσαρμόζεται φυσικά στο σώμα. Γαλάζιο, λευκό, μπλε σκούρο, ματζέντα, ροζ και λευκό. Υπάρχει κάτι παρόμοιο, το οποίο είναι στράπλες. Κάνει μύτη μπροστά, γαλάζιο, μπλε σκούρο και κόκκινο. Πάρα πολύ μόδα αυτά. Νέες παραλαβές είναι όλες. Και ας πάμε να ξεκινήσουμε από βερμούδες, οι οποίες είναι μέχρι και 52 μέγεθος και ίσως και 54. Κάποιες καλύπτουν μέχρι και 54. Εδώ ένα υπέροχο σκούρο μπλε, το οποίο δεν είναι denim, είναι ύφασμα jean, λεπτό καλοκαιρινό. Εδώ βλέπετε το κροσάκι του, μάλλον να αφήσω αυτό εδώ, να το δείτε σκέτο, βλέπετε το κροσάκι του, πόσο ωραίο είναι, μέχρι και 52 μέγεθος. Εγώ εδώ σε αυτά φοράω περίπου 44 με 46 να φανταστείτε, που είμαι large, extra large. Λοιπόν, μέχρι και 52, πάρα πολύ ωραία, ελαστικά. Και θα σας δείξουμε μετά μερικά μπλουζάκια που μπορείτε να τα φοράτε με κάθε μέρα, με πάρα πολύ καλή τιμή. Εδώ επίσης αυτά α μέχρι το γόνατο και σε μπλε, από 42 μέχρι και 52. Και πάμε να σας δείξω στρας. Έχουμε 42, 52 πάλι, εδώ, σορτσάκι, το οποίο δεν πάει, δηλαδή φτάνει περίπου στο σημείο αυτό, λίγο πιο πάνω από τη μέση του μυρού. Πολύ ωραίο μήκος δηλαδή, στη μέση και λίγο, ίσως ένα πόντο εννοώ λίγο πιο πάνω. Περίπου στη μέση του μυρού δηλαδή, με πάρα πολύ ωραίο μήκος. Το βλέπετε πόσο ωραία είναι. Και βέβαια να ενημερώσω ότι όταν έχουμε κιλά, παίρνουμε και το νούμερό μας το σωστό, γιατί αν πάρουμε μικρότερο νούμερο και σφίξει πολύ το παντελόνι, οπωσδήποτε ανεβαίνει και περισσότερο, γιατί ο όγκος του σώματος το τρώει. Εδώ μέχρι και 46, δηλαδή μέχρι και 2 extra large